βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Συγγνώμη, μου πέσε. Συγγνώμη, μου πέσε. Α, έχετε ακριβώς, Συγγνώμη, μου πέσε. Δεν πειράζει τώρα, κάνα πεντάρκο. Στο καλό δρόμο, ο Θεός μαζί σας και προσοχή στα σαμαράκια. Έλα Χριστέ και Παναγιά, πώς το έχουν έτσι. Νίκο, πάρε το ΕΚΑΒ στην Ηλίκη, τους έρχεται πελάτης. Γεια σου ρε Φοφόκα, πώς πάει? Βρε, καλώς το Θανάση. Πάλι χαλκίδα, μπαρμπούτι. Σήμερα θα τους τα πάρω. Άναψα και εκείνο το κεράκι που μου πες. Βρε, αντίθεια που κακό να μην έχεις. Εγώ σου είπα να ανάψεις κεράκι για την υγεία σου, όχι για τις βρωμοδουλειές σου. Καλά, άσε με εμένα. Ο πατέρας σου τι κάνει? Μια χαρά είναι. Του βρήκα και μια δουλειά, σκίζεται όλη μέρα. Πότε ξεκίνησε? Σήμερα. Καλά, εγώ φεύγω τώρα και εσύ που έχεις τα κονέξια με τον από πάνω, κάνε καμιά προσευχούλα, μπας και μας κάτσει το κολόζαρο. Θανάση, τι λόγια είναι αυτά. Συγγνώμη, μου πέσε. Για Ινόφυτα είναι μακριά ακόμα. Για Ινόφυτα, ευθεία θα πάτε στο 10ο εικονοστάσι, θα στρίψετε δεξιά. Συγγνώμη, τι μέρα έχουμε? Δευτέρα, Σαββατοκύριακο δηλαδή. Μετά το 14ο εικονοστάσι να στρίψετε. Ευχαριστώ. Το Θεό